This miracle takes place every year at the Church of the Holy Sepulchre in Jerusalem. On the night Jesus is claimed to be risen, an archbishop of the Orthodox community enters the tomb of Jesus alone by himself with an unlit candle. When the archbishop comes out of Jesus' tomb, his candle is lit. And people will see this and still doubt the Holy Spirit. Πώς ανάβει όμως δεν είναι θαύμα. Όχι, εννοείται. Πώς ανάβει όμως δεν είναι θαύμα. Όχι, εννοείται. Όπως και στη λειτουργία, δεν ξαφνικά έρχεται ο άρτος από μόνος του το κρασί. Αν έρθει ένας μοναχός που είδα τόσα παιδιά κάτω, που είναι στο ναό και σας πούνε σεβασμιότητα, θέλω να μου πείτε την αλήθεια, δεν θα την πείτε στο μοναχό. Θα πω μέχρι το σημείο. Πηγαίνω την καντήλα μέσα στον Πανάγιο Τάφο. Αυτό. Τώρα σε λεπτομέρειες δεν Και όμως κάποιοι το ξέρουν. Είδα ότι κάποιος το ξέρει. Εντάξει, λογικό είναι ο καθένας ότι δεν χρειάζεται μεγάλη. Ναι. Φαντασία να έχει κάποιος να δείτε ακριβώς. Βλέπει την τελετή πώς γίνεται. Βλέπει την τελετή, αλλά λέει, αφήνετε την καντήλα και τι κάνετε. Να το πούμε, γιατί να μην το πούμε. Δεν ξέρω αν είναι σωστό τώρα. Μαρτυρία.